Σήμερα θα προσπαθήσουμε να δώσουμε μια πολύ σύντομη ερμηνεία στο λογοτεχνικό θέμα της έκθεσης, το οποίο ζητείται το θέμα, η ανάλυση ενός ποίηματος ή πεζού κειμένου, βασισμένου σε κάποιους τουλάχιστον 3 κειμενικούς δείκτες. Αυτό που υπάρχει και μπερδεύονται οι περισσότεροι είναι ότι δίνουν έμφαση στους κειμενικούς δείκτες, δηλαδή να γράφουν τα γλωσσικά στοιχεία που βλέπουν, αλλά δεν δίνουν έμφαση στο περιεχόμενο, με αποτέλεσμα να μοιάζει πάρα πολύ απάντηση με τις γλωσσικές ασκήσεις. Το κόλπο είναι το να φτιάχνετε 2 σχεδιαγράμματα από τους μαθητές, δηλαδή πρώτον να φτιάχνετε ένα σχεδιάγραμμα το οποίο να αναλύεται το περιεχόμενο, στο μια ερώτηση περιεχομένου, δηλαδή τι καταλαβαίνετε από το ποίημα ή το πεζό κείμενο, και ένα δεύτερο σχεδιάγραμμα το οποίο να γράφετε με ποια γλωσσικά μέσα βλέπετε το περιεχόμενο. Δηλαδή, παράδειγμα, ότι μπορεί να υπάρχει μια προσωπική θέση του ποιητή και αυτό να γίνεται με το α ρηματικό πρόσωπο. Άρα, φτιάχνοντας αυτά τα 2 σχεδιαγράμματα, κάνετε μια μίξη και φτιάχνετε μια ολοκληρωμένη απάντηση έτσι.